Δεν βλέπει κανέναν. Ο Φάνης γκρέμισε την Ασημίνα και η Δαλάκα βρίσκει το παλιό καλό εαυτό της. Πριν συνεχίσουμε στο βίντεο, μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like μας βοηθά να συνεχίσουμε την έγκαιρη ενημέρωσή σας. Ένας μήνας συμπληρώθηκε στο Survivor και έχουμε ξεκάθαρα το μεγάλο νικητή στους στίβους μάχης. Μπλε και κόκκινοι συμπλήρωσαν ένα μήνα στο reality του Sky και από πλευρά στατιστικών έχουν ξεχωρίσει πολύ συγκεκριμένα άτομα. Η εμπειρία των παλιοσυρών, δηλαδή της Ασημίνας, της Δαλάκα και του Παπά, έχει μετρήσει, καθώς η πρώτη εξάδα έχει βαφτεί κόκκινη. Ωστόσο, μετά το τέλος της τέταρτης εβδομάδας έχουν αλλάξει κάποια πράγματα. Και αυτό γιατί στην κορυφή δεν βρίσκεται πλέον το βουνό Ασημίνα Χατζιανδρέου, αλλά έχουμε μπλε εισβολή. Ο Φάνης Μπολέτσης, εκμεταλλευόμενος το ρεπό των αδύναμων παικτών της ομάδας του στο αγώνισμα επάθλου, κατάφερε να πάρει μεγάλες νίκες και να εκτοξευθεί. Πλέον, ο άτυπος ηγέτης των μαχητών είναι στην πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα, σχεδόν μία ποσοστιαία μονάδα πάνω από την Ασημίνα, έχοντας 78%, ενώ η Ασημίνα έχει 77,3%. Από εκεί και πέρα, οι δυο τους δεν βλέπουν κανέναν. Αρκετά πιο πίσω, με ποσοστό 70%, η Κατερίνα Δαλάκα βρίσκει σιγά σιγά τον εαυτό της και κάθε εβδομάδα ανεβαίνει κι άλλο. Σάββας Γκέντζογλου και Αλέξης Παπάς με ποσοστό 57% πρέπει να κάνουν την υπέρβαση για να τους φτάσουν. Ο Άγγελος Γεωργουδάκης είναι στις πρώτες θέσεις, αλλά λόγω του τραυματισμού του έχει μείνει μόλις στα 17 runs. Ουραγός στο πίνακα μετά την αποχώρηση του Σωτήρη Λαμάη είναι ο Ρομπ Τζέιμς. Δείτε αναλυτικά τον πίνακα των στατιστικών. Γράψτε στα σχόλια ποιος είναι ο παίκτης που σας έχει εντυπωσιάσει μέχρι στιγμής με τις επιδόσεις του και από ποιον περιμένατε περισσότερα. Για οτιδήποτε νεότερο θα σας ενημερώσουμε με νέο βίντεο. Για να μην το χάσεις, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.